πατρίς, αμακαρίζεις γενικώς όλους τους Έλληνες, ότι θυσιάστηκαν δια σένα να σ' αναστήσουν, να ξαναϋποθείς άλλη μία φορά ελεύθερη πατρίδα, όπου ήσουν χαμένοι και σβησμένοι από τον κατάλογο των εθνών. Η αναζήτηση στοιχείων για το Γιάννη Μακρυγιάννη έμοιαζε στην αρχή εύκολη υπόθεση. Επιφανείς άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών επηρεάστηκαν από τα απομνημονεύματά του και αναγνώρισαν σε αυτόν ότι ήταν μια από τις πιο μορφωμένες ψυχές του ελληνισμού. Η ζωή του Μακρυγιάννη μια αδιάκοπη περιπλάνηση. Αναπόφευκτα το ταξίδι στα βήματα αυτού του ποιητή πολεμιστή φαινόταν ως ιδανική επιλογή. Πρώτος σταθμός στη γενέτειρά του, στον Αβορείτη Φωκίδας. Από τα πρώτα του κιόλας βήματα άρχισε να ξενοδουλεύει για να βοηθήσει την οικογένειά του, μια και ο πατέρας του δολοφονήθηκε από τους Τούρκους. Ατίθασος ο νέος αυτός Ρουμελιώτης δεν μπορεί να δεχτεί με τίποτα τη μοίρα που προσπαθούν να του επιβάλλουν. Και κάνει ό,τι περνά από το χέρι του για να αλλάξει τη μοίρα αυτή. Και τα καταφέρνει. Τον διώχνει. Έγινα ως 14 χρονών και πήγα σε έναν πατριώτη μου εις Δεσφύνα. Ήταν γιορτή και παγκύρι τα Γιαννιού. Πήγαμε εις το παγκύρι. Μ' έδωσε το ντουφέκι του να το βαστώ. Εγώ θέλησα να το ρίξω. Ετσακίστη. Τότε με έπιασε σ' όλο τον κόσμο μπρος και με πέθανε στο ξύλο. Δεν με έβλαβε το ξύλο τόσο. Περισσότερο ότι όλοι τρώγαν και πίναν και εγώ έκλαιγα. Αυτό το παράπονο δεν ήβρα άλλον κριτή να το υπό να με δικιώσει. Έκρινα εύλογο να προστρέξω στον Αϊγιάννη ότι στο σπίτι του μου έγινε αυτήν η ζημιά και η ατιμία και τον περικαλώ να μου δώσει άρματα καλά και σημαίνια και 15 πουλιά χρήματα και εγώ θα του φτιάσω ένα μεγάλο καντήλι ασημένιο. Με τις πολλές φωνές κάμαμε τις συμφωνίες με τον Άγιο. Και ο Άγιος κράτησε τις συμφωνίες. Γιατί ο Μακρυγιάννης, φεύγοντας από τη Δεσφύνα, πηγαίνει στην Άρτα και δουλεύει για λογαριασμό ενός συμπατριώτη του, τίμιου ανθρώπου, του Θανάση Λιδωρίκη. Δουλεύει κοντά του και παράλληλα εμπορεύεται μόνος του τόσο καλά, που στις παραμονές της Επανάστασης είχε καζαντήσει του Θεού τα ελέη, όπως μας πληροφορεί ο ίδιος. Τότε έφτιασα ντουφέκι ασημένιο, πιστόλες και άρματα και ένα καντήλι καλό και αρματωμένος καλά και συγυρισμένος το πήρα και πήγα στον μπροστάτη μου και ευεργέτη μου και αληθινό φίλο, τον Αϊγιάννη που σώζεται ως το σήμερα και τον προσκύνησα με δάκρυα μέσα από τα σπλάχνα μου και θυμήθηκα όλες μου τις ταλαιπωρίες που δοκίμασα. Η παρουσία ενός τέτοιου παιδιού που εκφραζόταν με έναν τέτοιο απόλυτο τρόπο την εποχή εκείνη στην Ελλάδα σήμαινε πολλά για το υπόδουλο γένος. Ο νέος αυτός τύπος ανθρώπου που δημιουργήθηκε οδήγησε στην απελευθέρωση τόσο της γης όσο και της ψυχής της Ελλάδας. Ένας από αυτούς ήταν και ο Γιάννης Μακρυγιάννης. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού και ο Θεός 1820.
μοιείται και παίρνει τον όρκο της φιλικής εταιρείας. «Μπήκα στο μυστικό», μας λέει, «και εργαζόμουν για την πατρίδα και τη θρησκεία μου. Να τη δουλέψω ειλικρινώς καθώς τη δούλεψα. Να μην με λυπεί κλέφτη και άρπαγο, αλλά να με λυπεί τέκνο της κι εγώ μητέρα μου». 1821-25 Μαρτίου. Ο παλαιόν πατρόν Γερμανός σηκώνει το λάβαρο. Η Επανάσταση εξαπλώνεται σ' όλο το Μοριά. Ο Μακρυγιάννης στην Άρτα οργανώνει το ασκέρι του. Το βάπτισμα του πυρός το πήρε στη μάχη του Σταυρού και μετά στη μάχη της Άρτας, όπου μαζί με τα σώματα του Μάρκου Μπότζαρ και του Γιώργου Καρδισκάκη προσέβαλαν τους ελληνόμενους Τούρκους τόσο ορμητικά, ώστε τους έτρεψαν σε άτακτη φυγή, γυρεύοντας γρήγορα την πόλη. Ο Μακρυγιάννης αγωνίζεται και μάχεται ακατάπαυστα. Ωστόσο, ενώ διαρκούσε ο αγώνας των Ελλήνων κατά των Τούρκων, άρχισε ο εσωτερικός διχασμός, που κατέληξε σε εμφύλιο πόλεμο με οδυνηρά επακόλουθα για την επαναστατημένη Ελλάδα. Στην περίοδο του εμφυλίου και παρά τις συμφορές που επέφερε αυτός στις τάξεις των Ελλήνων, ο Μακρυγιάννης συμμετέχει ενεργά σε μάχες που έκριναν την εξέλιξη της Επανάστασης. Εξαιρετικά σημαντική υπήρξε η συμβολή του στην ιστορική για τα αποτελέσματά της μάχη των Μήλων, όπου διατάχθηκε από την κυβέρνηση να οχυρώσει εσπεσμένα αυτό το σημαντικό λιμάνι, αντίκρυ από τον ναύπλιο. Εσπλάκωσαν με την πρώτη ορμή και εκεί άρχισε πεισματώδης πόλεμος από το ένα μέρος και από το άλλο, κάμποση ώρα. Ήταν κάψη και δεν φυσούσε τελείως. Ο καπνός των Κυριακιών έγινε μια αντάρα, καταχνιά, όταν αρχίσαμε και βαρούγαμε και σκοτώναμε τους αξιωματικούς. Κρύγησαν. Σε αυτόν τον ίδιο καιρό βγάλαμε τα σπαθιά 5-6 και άλλοι ύστερα και ριχνόμαστε απάνω τους και τους δίναμε έναν χαλασμό. Τότε έπαψε ο πόλεμος. Την ίδια βραδιά έφυγε από εκεί ο Μπραήμης, διανυχτός. Τέλη Ιουνίου 1825. Μετά τη μάχη των Μήλων, ο Μακρυγιάννης έρχεται στην Αθήνα για να γιατρέψει το θρηματισμένο από τραύμα δεξί του χέρι. Τη χρονιά αυτή παντρεύεται τη θυγατέρα του Γεωργαντάσκου Ζέ Εκατερίνη. Ωστόσο, νέοι αγώνες καλούν τον Μακρυγιάννη στις επάλξεις. Ο Τούρκος στρατηγός και ο ταχύς Πασάς με τεράστιες δυνάμεις πλησιάζει την Αθήνα και στρατοπεδεύει στα Πατήσια, απειλώντας να αλώσει την πόλη. Η τύχη του Μακρυγιάννη ήταν γραφτό να ταυτιστεί με αυτήν της υπεράσπισης των Αθηνών και του Ιερού Βράχου της Ακρόπολης. Αρχίζουν λυσώδεις μάχες με τους Τούρκους, που ήθελαν πάση θυσία να καταλάβουν την Ακρόπολη. Ο Μακρυγιάννης συμφιλιώνεται με τον Κούρα και οχυρώνουν την περιοχή γύρω από το Ηρώδειο, το Σερπετζέ. Μάχονται πλέον αδελφωμένοι. Σε ένα διάλειμμα μετά από μια αμφίροπη μάχη με πολλούς νεκρούς εκατέρωθεν, ο Γκούρας τον παρακαλεί να πει ένα τραγούδι. Ο Μακρυγιάννης είχε το πάθος της έκφρασης. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ήταν ιδιοσυγκρασία καλλιτεχνική. Έγραφε στίχους, συνέθετε και τραγουδούσε πολεμώντας έχοντας στον ώμο τον ταμπουρά του.
ένας μορένας, ένας αητός καθόταν. Ξανάρχισε ο πόλεμος και άναψε ο τουφεκισμός πολύ. Εγώ ήμουν άγρυπνος τόσες βραδιές. Νύχτα και ημέρα δουλεύαμεν και φτιάναμεν κάτι χαντάκια. Αποκοιμήθηκα. Βγάτε ρε, παλικάραδες! Τότε οι άνθρωποι μου ανακατώθηκαν με τους Τούρκους. Σηκώνομαι άξαφνα εκεί όπου ήμουν γερμένος. Πόνησα εις την τάπια. Μου ντουφέκησαν οι Τούρκοι. Τους ντουφέκησα κι εγώ εις τον σωρό. Μου δίνουν ένα ντουφέκι και με πληγώνουν εις τον λαιμόν. Τότε οι γενναίοι Έλληνες βάστησαν σαν λιοντάρια. Ξαναλαβώνομαι κι εγώ, πίσω εις το κεφάλι. Πολύ κακά, έπεσα κάτω πεθαμένος. Με τράβηξαν οι άνθρωποι μέσα. Τότε ένιωσα. Τους είπα, αφήστε με να με τελειώσουν εδώ, να μην είδω τους Τούρκους ζωντανός να μου πατήσουν το πόστο μου. Τότε οι καημένοι οι Έλληνες με λυπήθηκαν πολύ. Πολέμησαν κολλαίους. Διώξαν τους Τούρκους από την τάπια μας και τους έβαλαν όλους εις τις κάμαρες. «1828. Ο Καποδίστριος αναλαμβάνει κυβερνήτης της Ελλάδος. Ο Μακρυγιάννης διορίζεται αρχηγός της εκτελεστικής δύναμης στο Μοριά, έχοντας ως έδρα το Άργος». Εδώ, στο αρχαίο θέατρο του Άργους, άρχισε να γράφει ο Γιάννης Μακρυγιάννης τα απομνημονεύματά του. Το Φεβρουάριο του 1829. Δεν είναι βέβαια τυχαία η επιλογή του χώρου. Συχνά αναφέρει τα ονόματα των αρχαίων, όπως ο Λεωνίδας, ο Σωκράτης, ο Θεμιστοκλής. Αυτούς θεωρεί πως είναι δάσκαλοι του και αυτός συνεχιστής της κληρονομιάς που μας άφησαν. Ποιος είναι ο λόγος, βέβαια, που οδήγησε αυτόν τον μεγάλο αγωνιστή στο να γράψει? Ποια ήταν η βαθύτερη ανάγκη που τον όθησε σε κάτι τέτοιο, για να μας αφήσει αυτό το απαράμιλου μεγέθους, αξίας και ήθους έργο του? 1833, Ιανουάριος. Ο λαός υποδέχεται τον Όθωνα στον Ναύπλιο, στηρίζοντας τις ελπίδες του σε αυτόν. Ο Μακρυγιάννης αναφωνεί: «Σήμερα ξαναγεννιέται η πατρίδα».